Είμαστε εδώ με τον Γιάννη. Με τον Γιάννη. Παλιά καραβάνα. Λοιπόν, Γιάννη, πώς μπήκες στην μπάντα? Στην μπάντα μπήκα από μια αγγελία στο Facebook που ζητάγανε μπασίστα και όχι φασίστα. Και επικοινώνησα τηλεφωνικώς με έναν εμπνευσμένο άνθρωπο, τον Σταμάτη που είναι εκεί πίσω. Οι φωνές μας ταιριάξανε όπως μιλήσαμε, υπήρχε μια έτσι σύμπνοια χαρακτήρων, βρεθήκαμε από κοντά και κόλλησα κατευθείαν. Δηλαδή με δεχτήκαν τα παιδιά όπως ήμουνα και δεν θέλανε να δουν κι άλλον, οπότε με αποδέχτηκαν, μια χαρά. Τέλεια, τέλεια. Η μουσική για σένα, Γιάννη, τι είναι? Κοίταξε, τώρα εγώ ανδρώθηκα στη δεκαετία, μουσικά ανδρώθηκα στη δεκαετία του 80, έτσι, post-punk, electronic, dark wave και τέτοια πράγματα. Και τώρα που φτάνω στα 60 σιγά σιγά, δεν το κόβω. Είναι μια παράλληλη ζωή που δεν γίνεται χωρίς αυτό, έτσι. Τέλεια, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, παιδιά. Να είστε καλά. Πώς μπήκες στην μπάντα? Πώς μπήκα στην μπάντα? Στην μπάντα μπήκα γιατί με φέρανε. Ήταν πριν ο Γιάννης με τον οποίο έχουμε ξανασυνυπάρξει σε άλλη μπάντα. Και όταν έψαχναν και μια γυναικεία φωνή, με τσίπησε και κάπως έτσι. Είμαι πολύ λίγο καιρό με τα παιδιά. Τι είναι η μουσική για σένα? Τι είναι η μουσική για μένα? Γενικά. Γενικά. Ψυχοθεραπεία. Είναι κάτι χωρίς το οποίο δεν μπορώ να ζήσω. Είναι κάτι που το κάνω, είμαι παιδάκι των χοροδιών. Οπότε όλη μου τη ζωή είμαι μέσα σε κάποιο σχήμα μουσικό και απλά δεν μπορεί να μην υπάρχει αυτό στη ζωή μου. Πρέπει να υπάρχει και αυτό. Και μια τελευταία ερωτησούλα, όταν παίζεις ένα live, για παράδειγμα σήμερα, Ναι. πώς νιώθεις? Κοίταξε να δεις. Πάντα υπάρχει το άγχος. Πάντα υπάρχει μια τρομερή αυτοαμφισβήτηση. Ποτέ δεν είμαι ευχαριστημένη με τίποτα. Και ειδικά με το αποτέλεσμα. Αλλά εντάξει, να σου πω κάτι, ώρα περνάμε. Πού είναι το πιο βασικό. Ελπίζω στο live τουλάχιστον να περνάνε καλά και από κάτω. Εδώ δεν ξέρω αν περάσαν καλά τα παιδιά. Αλλά εντάξει. Μια χαρά. Ωραία είναι και τα live, χρήσιμα. Είναι αυτό το μαμαδάκι να σας έχουμε. Α, ναι, βεβαίως. Είμαι η Βίκη. Τέλεια. Πες και το επώνυμο. Αν το θυμάσαι. Είμαστε εδώ με τον. Σταύρο Παριγινό. Τι ώρα να παίζεις? Παίζω βιολοντσέλο και έχω την τύχη να παίζω μαζί με τα παιδιά στις Δρύμες. Πόσο καιρό είσαι στην μπάντα? Είμαι κάτι λιγότερο από χρόνο. Εγώ ήρθα στις Δρύμες γνωρίζοντας τον Σταμάτη. Είχαμε συνεργαστεί και παλιότερα και μου πρότεινε να παίξω στο σχήμα και επειδή τον συμπαθούσα πολύ, μπήκα και γνώρισα και τα άλλα παιδιά και τα συμπάθησα για αυτά πολύ. Η μουσική για σένα, τι είναι, πώς σε κάνει να νιώθεις? Η μουσική για μένα είναι ο τρόπος με τον οποίο μπορώ να εκφραστώ ως άνθρωπος. Είναι αυτό που μου ταιριάζει περισσότερο και είναι κάτι που αγαπώ πάρα πολύ. Είναι ένα από τα πιο σημαντικά κομμάτια της ζωής μου. Πόσο καιρό παίζεις βιολοντσέλο? Παίζω περίπου 30 χρόνια και έπαιζα και άλλο όργανο μικρότερος, έπαιζα και μαντολίνο, αλλά σε πιο μεγάλη ηλικία ξεκίνησα το βιολοντσέλο και τελικά ήταν αυτό το οποίο Δηλαδή η ενασχόλησή μου με τη μουσική έχει πολύ σχέση με το βιολοντσέλο, γιατί αν δεν ήταν το βιολοντσέλο, μάλλον δεν θα ασχολιόμουν τόσο πολύ με τη μουσική. Μου αρέσει πιο πολύ το όργανο παρά η μουσική. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ, ευχαριστώ. Τέλεια, τέλεια. Λοιπόν, είμαστε εδώ με τον. Κώστα Ποντίζο. Τι ώρα να παίζεις? Παίζω την μπάντα. Τέλεια, τέλεια. Λοιπόν, πώς μπήκες στην μπάντα? Με βρήκαν τα παιδιά πριν περίπου 12-13 χρόνια. Ήξερα τον ένα κιθαρίστα, τον Αλέξη, και μου είπαν παίζω κάποιο όργανο, ξέρω εγώ και αυτά. Και τότε παίζα την μπάντα. Τότε ξέρεις, ερασιτεχνικά, χαλαρά. Και βρεθήκαμε και ξεκινήσαμε με άλλα μέλη πρακτικά τότε. Ψιλοκουμπώσαμε ωραία τον ήχο και αυτά. Και κάπου πήγε το πράγμα γενικότερα. Μετά χαθήκαμε, ξαναβρεθήκαμε, κάπως έτσι. Τώρα είμαστε ουσιαστικά νέο line-up, εδώ και κάνα χρόνο, οπότε παραπάνω φυσικά. Έχουμε βρεθεί, έρχονται νέα μέλη, είναι ωραία φάση, είναι περιπέτεια. Είσαι καιρός στην μπάντα? Ναι, είμαι καιρός στην πάντα, ναι. Ουσιαστικά. Δηλαδή, είμαι κατά βάση πάντα όταν κάτι δημιουργείται ξανά, ρε παιδί μου, παίζει τηλέφωνο, έρχομαι και πάλι κουμπώνουμε. Να δούμε τώρα πόσο θα τραβήξει αυτό εδώ, γιατί μεγαλώνουμε, ξέρεις.
σιγά σιγά. Ελπίζω κάπου να πάει αυτό τώρα. Γενικότερα. Τι είναι μουσική για σένα? Η μουσική είναι. Πραγματικά είναι σκέψη, είναι ταξίδι, είναι ωραίες εικόνες. Μου αρέσει να φαντάζομαι πράγματα γενικά με τη μουσική. Δηλαδή, κάποιες φορές είναι ωραία και η στίχη, είναι ωραίο το νόημα από ένα τραγούδι κτλ. Αλλά μου αρέσει και να σκέφτομαι και δικά μου πράγματα καθώς ακούω. Και τα instrumentals μου αρέσουν πολύ γενικά. Και ταξιδεύω. Εντάξει, ήμουνα πολύ κολλημένος με τη μουσική και με τα τύμπανα γενικότερα και τα λοιπά. Αλλά ξέρεις, πάντα μεγαλώνεις και αλλάζουν προτεραιότητες. Αυτό βασικά. Αλλά είναι κάτι ωραίο, ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ, παιδιά. Εγώ, έτσι, είμαστε εδώ με τον. Αρμένης Αλέξανδρος. Γεια σας, παιδιά. Τι έκαμε παίζεις? Είναι μια πολύ καλή ερώτηση, αλλά παίζω κιθάρα. Ηλεκτρική, ηλεκτροακουστική, κιθάρα. Τέλεια. Είμαι ο κιθαρίστας στον Ρίμεν. Απίστευτο, ωραία. Σίγα τελείωσε. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ, παιδιά. Πρέπει να πάω λίγο πάλι στο μπάνιο. Πρέπει να πάω λίγο στο μπάνιο πάλι. Πώς μπήκα στην μπάντα? Δεν μπήκα στην μπάντα, φίλε. Εγώ και ο Σταμάτης φτιάξαμε την μπάντα. Πιο πολύ ο Σταμάτης ήταν μια αρχική ιδέα από παλιά. Τα πρώτα χρόνια μπήκα και εγώ, κάναμε λίγο σπίτι του αρχάρι. Ακόμα αρχάρι είμαστε, αλλά το προσπαθούμε. Φέραμε νέα παιδιά, Σταύρο, Γιάννη, ο Κώστας ο Πολύς ήταν μαζί μας από χρόνια. Ο Σταύρος ο Παραγγελίος ήρθε τώρα. Ένα όνειρο παιδικό. Πάμε και όπου βγει, όπως λέγεται το τραγούδι. Πάμε και όπου βγει. Με τη μουσική έντονος γεραίο. Ναι, πολλά χρόνια. Με την κιθάρα ασχολούμαι μια 20ετία. Προσπαθώ να γράφω δικά μου τραγούδια. Το καλό που έχουν οι ρήμες, παιδιά, είναι ότι γράφουν δικά μας τραγούδια. Όποιος θα ακούσει αυτό, να πιστεύετε σε εμάς, στη νέα γενιά μουσικών, συγγραφέων, οτιδήποτε είναι ο καθένας. Δική μας μουσική, δικούς μας στίχους, σπανίζει στις μέρες μας στην Ελλάδα. Και ναι, παίζω και πολλά χρόνια κιθάρα. Κάτι άλλο? Ερώτηση το κοινό, έχουμε μια φορά να κάνουμε. Τους αγαπάω όλους. Λοιπόν, η μουσική. Μουσική. Για σένα τι είναι? Μου μικρογιώτα ή με ήττα? Μουσική με ήττα. Πώς με κάνει να νιώθω? Πολύ ωραία, πολύ ήρεμα, πολύ χαλαρά. Είμαι ο εαυτός μου, με ξεκουράζει, με κορώνει, με είναι ό,τι έχω γεννηθεί να κάνω. Είμαι και διευθυντής marketing του Αντένα Μίγκελα, οπότε η μουσική τότε παίζει ότι είναι το δεύτερο καλύτερο μου πράγμα. Εντάξει. Γεια σας. Ερώτηση από εδώ έχουμε μια... Το πρώτο καλύτερο σου πράγμα. Γεια σας, πώς πάτε? Είμαι εγώ στη θέση σας σήμερα. Μου παίρνω συνέντευξη. Γεια σας, τι κάνετε? Πάμε παρακάτω. Τι θέλετε να μάθετε? Τι είναι η μουσική για σένα? Η μουσική για μένα είναι κάτι σαν την ποίηση. Ένας τρόπος να ζεις, ένας τρόπος να υπάρχεις, να αναπνέεις, να δημιουργείς. Να ταινίσεις τον μέλλον. Ιδιαίτερα τους νέους ανθρώπους σαν και εσάς. Αυτό ήταν? Όχι. Τελείωσα. Λοιπόν, η ιδέα για την πάντα, πώς ξεκίνησε? Να πω, συγγνώμη, γιατί ανέφερε το AI. Είναι πολύ. Θα πάω πριν αυτό και μετά θα σου πω την ιδέα για την πάντα. Όσον αφορά το AI, είναι κάτι το οποίο πολλούς ανθρώπους τρομάζει. Να θυμίσω όμως για ανθρώπους που δεν γνωρίζουν ή δεν έχουν ίσως ιδέα γι' αυτό, και το 1960, 67 για την ακρίβεια, κάνατε μία ερώτηση στον Jim Morrison, που ήταν ο frontman των Doors, αν τον γνωρίζετε, που εύχομαι να τον γνωρίζετε. Και τότε είχε προβλέψει ότι το μέλλον τότε θα είχε πολύ ηλεκτρονική μουσική. Ερχόντουσαν τότε τα πρώτα synthesizers και όλα αυτά. Λοιπόν, πράγμα το οποίο και έγινε, καλά το προέβλεψε ο άνθρωπος και στην τελική χαρήκαμε πάρα πολύ που δημιουργηθήκαν νέα ρεύματα, νέες μουσικές, ηλεκτρονική, κάποια στιγμή η rave, η goa, δεν ξέρω αν τα ξέρετε όλα αυτά τα ρεύματα, και σήμερα έχουμε φτάσει σε κάποια άλλα σημεία. Οπότε τη μουσική και την τεχνολογία δεν τη φοβόμαστε. Σημαντικό ωστόσο είναι από πίσω από όλο αυτό να υπάρχει τέχνη, να υπάρχει το υπόβαθρο, να υπάρχει σύνθεση, να υπάρχει η αγάπη για την τέχνη, την επικοινωνία και όχι απλά το κέρδος, η φήμη, η εφήμερη και όλα αυτά. Αυτά πιστεύω λοιπόν. Η επόμενη ήταν. Για την πάντα. Πώς ξεκίνησε η μπάντα? Η μπάντα έχει πάρα πολλά χρόνια ιστορία.
ξεκινάει από τα δικά μου χρόνια στην Αγγλία, που δημιουργήθηκε με κάποιους φίλους. Μετά συνεχίστηκε με τον κιθαρίστα της μπάντας, τον Αλέξανδρο Αλμένη. Αργότερα εισήλθε και ο ντράμερ ο Κώστας ο Πολύζος. Και από εκεί πέρα το τελευταίο μείγμα της τώρα είναι με ανθρώπους που έχουμε συνεργαστεί κάποια χρόνια, κάποιους γνωρίσαμε τώρα, όπως ο Γιάννης ο Γεωργίου, η Βίκη μας στις φωνές και φυσικά ο Σταύρος ο Παργινός, που έχουμε συνεργαστεί στο παρελθόν αρκετά. Η μπάντα είναι ένας τρόπος ζωής, ένας τρόπος να εξωτερικεύεσαι, ένας τρόπος να επικοινωνείς, ένας τρόπος να πηγαίνεις απέναντι τα μηνύματα που θέλεις. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά παιδιά, εγώ ευχαριστώ.